γιατί κανένας δεν μου πάει όσο αυτός. Τόσο πολύ που λέω καλά θα έκανα να κάθομαι να τον αντιγράφω αντί να γράψω οτιδήποτε εγώ. Διαφωνώ σε πάρα πολύ λίγα σημεία. Δεν θα τα έλεγα έτσι ποιητικά, ίσως πάντα, ή θα τα έλεγα λίγο αλλιώτικα, αλλά... Ίσως θα έπρεπε να μεταφράσετε τίποτα από Νίτσε, να διαβάσουμε και καμιά μετάφραση της προκοπής. προκοπής. Να μεταφράσω Νίτσε. Δεν μου φτάνει, μου ρίξει κι άλλη μετάφραση στη ζωή μου. Λοιπόν, τέλος πάντων. Από τις ελληνικές μεταφράσεις, δύο είναι οι πιο σοβαρά, δηλαδή πιο σοβαρά, που μπορούν να συζητηθούν, δεν είναι καλές ούτε μία ούτε άλλη, αλλά τέλος πάντων δύο είναι. Η μία είναι η παλιότερη του Καζαντζάκη, ο οποίος όμως γερμανικά δεν ήξερε και μετέφρασε από τα γαλλικά και από άθλια γαλλική μετάφραση και ανακατώνοντας και τις ανόητες δημοτικιστικές του ορθοδοξίες, να πούμε, πράγμα που δεν πάει στον Νίτσε. Και βέβαια δεν ήξερε ούτε σχετική γερμανική φιλολογία, ούτε καταλαβαίνει πολλές φορές γιατί ο Νίτσε χρησιμοποιεί αυτό το σύμβολο ή εκείνο. Και η άλλη μετάφραση είναι 10 χρόνια μετά από εκείνη είναι το 13 και αυτή είναι το 25, 24, είναι λοιπόν 11 χρόνια μετά, καμαμένη από τον Κουκούλα, τον Λέοντα Κουκούλα, ο οποίος ήξερε γερμανικά, βέβαια και εκείνος δεν ήξερε γερμανικά σπουδαία, ή τα είχε μάθει τον Γκέρλιτς όπου βρέθηκε εχμάλωτος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Αλλά οπωσδήποτε είναι από τα γερμανικά και βέβαια πολλές φορές έχει και κάποιες πολύ λίγες σημειώσεις που και που και είναι διαφωτιστικές. Για να δούμε τι λέει. Ας πάρουμε απευθείας αποσπάσματα. Έχω κατασημειώσει εδώ το βιβλίο, ξαναδιαβάζοντας το χθες, εξ αφορμής του ότι εδώ είχαμε κανονίσει με τον Βαγγέλη να κάνουμε αυτή την εκπομπή. Βέβαια η γνωστή αρχή του Ζαρατούστρα που είναι το βασικό του βιβλίο, τα αδέφη Ζαρατούστρας, παίρνει επίτηδες τον ήρωά του από την περσική ας πούμε μυθολογία. Είναι το γνωστό βέβαια, όταν ο Ζαρατούστρας έγινε πια 30 χρονών άφησε την πατρίδα του και τη λίμνη της πατρίδας του και πήγε στο βουνό. Εκεί χάρηκε το πνεύμα του και τη μοναξιά του και πέρασαν 10 χρόνια χωρίς να κουραστεί. Στο τέλος όμως άλλαξε η καρδιά του και ένα πρωί σηκώθηκε με τα χαράματα, προχώρησε κατά τον ήλιο και του μίλησε έτσι. «Ω μεγάλο άστρο, πόση θα ήταν η ευτυχία σου αν δεν είχες εκείνος που φωτίζει». Και λοιπά. Λοιπόν, ας δούμε διάφορα αποσπάσματα. Και έτσι μίλησε, λέει ο γέρος, ένας γέρος ερημίτης, τον οποίο συναντάει ο Ζαρατούστρα. Έτσι λέει του μίλησε του Ζαρατούστρα. Ξένος δεν είναι για μένα ο διαβάτης αυτός. Εδώ και κάμποσα χρόνια πέρασε πάλι από εδώ. Ζαρατούστρα τον έλεγαν, μα έχει αλλάξει. Ανέβαζες τότε τη στάχτη σου στο βουνό. Θέλεις σήμερα να φέρεις τη φωτιά σου στους κάμπους. Δεν φοβάσαι των εμπριστών την ποινή. Ναι, αναγνωρίζω το Ζαρατούστρα. Καθαρό είναι το μάτι του και το στόμα του δεν το συσπά καμιά ιδέα. Δεν προχωρήσαν ένας χορευτής. Αλλαγμένος είναι ο Ζαρατούστρας. Ένα παιδί έγινε. Ο Ζαρατούστρας είναι ένας αφυπνισμένος. Τι γυρεύεις λοιπόν κοντά σου κοιμισμένος και κατεβαίνεις κατά κάτω. Γιατί κατεβαίνει για τον κόσμο τώρα. Και πάει στην πολιτεία που τη λέει, στην πολιτεία της Παρταλόχρωμης Αγελάδας. Κοίταξε, του λέει, να δεχθούν τους θησαυρούς σου. Δεν έχουν εμπιστοσύνη στους ερημίτες και δεν πιστεύουν πως πάμε για να τους δώσουμε. Τα βήματά μας των ερημιτών ανάμεσα στους δρόμους αντιχούν πολύ παράξενα στα αυτιά τους. Και όπως όταν τη νύχτα πλαγιασμένοι στα κρεβάτια τους ακούν κάποιον άνθρωπο να διαβαίνει πολύ πριν χαράξει ο ήλιος, αναρωτιούνται για πού να τραβά ο κλέφτης. Μην πας στους ανθρώπους, μείνε στο δάσος. Πήγαινε καλύτερα στα γρήμια. Γιατί δεν θέλεις να είσαι σαν και εμένα. Μια αρκούδα ανάμεσα στις αρκούδες, ένα πουλί ανάμεσα στα πουλιά. Όταν ο Ζαρατούστρας έμεινε μόνος, μίλησε έτσι στην καρδιά του. Μα είναι ποτέ δυνατόν. Ο Άγιος αυτός γέρος δεν άκουσε λοιπόν τίποτα γι' αυτό μέσα στο δάσος του, γιατί ο γέρος είπε άσε να σ' ακούει ο Θεός. Τίποτα δεν άκουσε γι' αυτό μέσα στο δάσος του. Πως ο Θεός πέθανε. Στην Ευρώπη του χριστιανισμού, του λουθυρανισμού, του καθολικισμού, ο Νίτσε λέει ο Θεός πέθανε.
Σας διδάσκω, λέει, τον υπεράνθρωπο. Ο άνθρωπος είναι κάτι που πρέπει να ξεπεραστεί. Τι κάνατε εσείς για να τον ξεπεράσετε? Βέβαια θα έλεγα του Νίτσε, είναι η μόνη μου διαφωνία. Βρε Φρυδερίκε, δεν φτάστηκε ο άνθρωπος ακόμα, άστα τον υπεράνθρωπο. Πες να φτάσετε στον άνθρωπο, είστε ακόμα πίθηκοι. Αλλά δεν έχει σημασία, τώρα στα ονόματα διαφωνούμε. Λέει παρακάτω, κάποτε ήσασταν πίθηκοι και ακόμα τώρα ο άνθρωπος είναι περισσότερο πίθηκος από κάθε πίθηκο. Και μετά λέει το εξής, και το γράφει αυτό από το 1870, 1880. Σας εξορκίζω, αδελφοί μου, μείνετε πιστοί στη γη και μην πιστεύετε εκείνους που σας μιλούν για υπέργειες ελπίδες. Δηλητηριαστές είναι αυτοί, είτε το ξέρουν είτε όχι. Περιφρονητές της ζωής είναι, ετοιμοθάνατοι και αυτοδηλητηριασμένοι που η γη τους βαρέθηκε. Ας εξαφανιστούν λοιπόν. Έναν καιρό το έγκλημα κατά του Θεού ήταν το μεγαλύτερο έγκλημα, μα ο Θεός πέθανε και πέθαναν μαζί και αυτοί οι εγκληματίες. Να εγκληματείς κατά της γης, αυτό είναι τώρα το τρομερότερο, και να βάζεις ψηλότερα τα σπλάχνα του ανεξιχνίας από το νόημα της γης. Είναι εναντίος προς κάθε γενική κουβέντα, γενική λέξη, γενικολογία, ψυχές, κουραφέξαλα, θείε, τούτο, εκείνο, υπέρτερο, υπερβατικό, αυτό, το άλλο, δεν υπάρχουν αυτά. Έναν καιρό κοίταζε η ψυχή με περιφρόνηση στο σώμα και ήταν η περιφρόνηση αυτή τότε το υψηλότερον όλων. Ήθελε η ψυχή το σώμα ισχνό, βδελιρό, πεινασμένο, ο χριστιανισμός, ο ασκητισμός γενικά. Έτσι φανταζόταν ότι θα γλίτωνε από αυτό και από τη γη. Αλλά και αυτή η ίδια η ψυχή ήταν τότε λοιπόν ισχνή, βδελιρή και πεινασμένη. Και δεν μου λέτε εσείς, αδελφοί μου, τι έχει να πει το σώμα σας για την ψυχή σας? Μήπως δεν είναι η ψυχή σας φτώχεια και ρήπος και αξιοθρύνητη αυταρέσκεια? Πράγματι ένας ακάθαρτος ποταμός είναι ο άνθρωπος. Πρέπει να είναι κανείς μια θάλασσα για να μπορεί να δεχθεί έναν ακάθαρτο ποταμό χωρίς να λερωθεί. Τι είναι το πιο μεγάλο που μπορείτε να δοκιμάσετε? Είναι η στιγμή της μεγάλης περιφρονήσεως. Η στιγμή που και αυτή σας ακόμα η ευτυχία σας γίνεται αηδία, καθώς και το λογικό και η αρετή σας. Το λογικό. Και το λέει Γερμανός αυτό. Η στιγμή που λέτε τι σημαίνει το λογικό μου? Βουλημιά για τη γνώση, όπως το λιοντάρι για την τροφή του. Είναι φτώχεια και ρήπος και αξιοθρύνητη αυταρέσκεια. Η αδερφή του σε ένα σημείο του προλόγου αναφέρει ένα λόγο του Έκχαρτ, τον οποίο του μυστικιστή Έκχαρτ, 12ο-13ο αιώνας, σπουδαίου μυστικιστή και μεγάλου ποιητή, ο οποίος λέει το εξής: δεν υπάρχει γρηγορότερο αγρίμι από τον πόνο για να σε φέρει στη γνώση. Αυτό τον διέπει τον Νίτσε. Λέει σε ένα σημείο, κατέβηκε λέει ο Ζαρατρούστας στην πόλη, στην παρδαλόχρωμη Αγελάδα, και εκεί λέει περιμένανε να δούνε κάποιον ακροβάτη, το πλήθος. Και εκεί που βλέπανε τον ακροβάτη συνέβη το εξής. Ο μεν ακροβάτης περπάταγε πάνω σε ένα σκηνή, αλλά ένας, ο οποίος προφανώς είναι ο διάβολος και ο οποίος είναι ικανότατος, τον ξεπερνάει πολύ πιο γρήγορα, λέγοντας το κιόλας μην δώσω και μια κλωτσιά, λέει, και πέσει, και του δίνει μία και πέσει χάμω και σκάει το πτώμα του. Δηλαδή, και τι έκανε με την ακροβασία του αυτός? Το πλήθος όμως νόμιζε ότι όσα του έλεγε ο Ζαρατούστρας εκεί ήταν για τον ακροβάτη κουβέντες. Και σε μια στιγμή τον διακόπτει κάποιος και του λέει άσε να δούμε και τον ακροβάτη επιτέλους. Λέει πάψε να μιλάς. Σιγά σιγά μπαίνει κανείς στο νόημα των λόγων αυτών. Υπάρχει μια τρομερή ηρωνία. Για να δούμε. Πρέπει πρώτα να τους σπάσει κανείς τα αυτιά για να μάθουν να ακούν με τα μάτια? Μήπως πρέπει να θορυβεί κανείς σαν κύμβαλο και σαν ιεροκήρυκας? Ή μήπως πιστεύουν μόνον τον τραυλό και δεν πιάνει να μιλήσει? Λέει για το πλήθος.
Αλίμονο σημώνει ο καιρός που ο άνθρωπος δεν μπορεί πια να ρίχνει το βέλος του πόθου του πάνω από τους ανθρώπους και η χορδή του τόξου του θα ξεμάθει πια να δονείται. Ακούστε που σας το λέω, πρέπει να έχει ακόμα κανείς ένα χάος μέσα του για να μπορέσει να γεννήσει ένα ορχούμενο άστρο. Σας το λέω, έχετε ακόμα ένα χάος μέσα σας. Σημώνει ο καιρός που ο άνθρωπος δεν θα μπορεί πια να γεννήσει κανένα άστρο. Σημώνει ο καιρός του πιο αξιοπεριφρόνητου ανθρώπου, έρχεται ο 20ος αιώνα, που δεν θα μπορεί να περιφρονεί τον ίδιο τον εαυτό του. Να, σας δείχνω τον τελευταίο άνθρωπο. Τι είναι αγάπη, τι είναι δημιουργία, τι είναι πόθος, τι είναι άστρο, έτσι ρωτά ο τελευταίος άνθρωπος και κλείνει το μάτι. Η γη θα γίνει τότε μικρή και πάνω της θα χοροπηδάει ο τελευταίος άνθρωπος που όλα τα κάνει μικρά. Το γένος του είναι ακατάλητο σαν της ορσοδάκνης, είδος εντόμου που τρώει τις ρίζες των φυτών. Ανακαλύψαμε την ευτυχία, λένε οι τελευταίοι άνθρωποι, και κλείνουν το μάτι. Εγκατέλειψαν τους τόπους που ήταν σκληρό να ζουν γιατί χρειάζονταν ζέστη. Αγαπούν ακόμα τον πλησίον τους και τρίβονται απάνω του γιατί χρειάζονται ζέστη. Το να αρρωστήσεις και να είσαι δύσπιστος είναι για αυτούς αμάρτημα. Προχωρούν προσεκτικά. Ένας τρελός, είναι τρελός όποιος κοντάφτει ακόμα πάνω σε πέτρες ή σε ανθρώπους. Λίγο δηλητήριο που και που, αυτό φέρνει ευχάριστα όνειρα. Και πολύ δηλητήριο στο τέλος για να είναι ευχάριστο θάνατο. Για σκεφτείτε τον καιρό μας, λίγο δηλητήριο από το βρωμοτσιγάρο μέχρι το όποιο θέλετε. Το κρασί έτσι. Εργάζονται ακόμα γιατί η εργασία είναι μια ευχαρίστηση. Όμως φροντίζουν να μην τους βλάψει η ευχαρίστηση. Φιλονικούν ακόμα, μα συμβιβάζονται γρήγορα, διαφορετικά καταστρέφεται το στομάχι. Έχουν τη διασκεδασούλα τους για τη μέρα και τη διασκεδασούλα τους για τη νύχτα. Όμως προσέχουν την υγεία τους προπάντως. Ανακαλύψαμε την ευτυχία, λένε οι τελευταίοι άνθρωποι. Για να δούμε άλλα. Έχω σημειώσει διάφορα. Θα διδάξω στους ανθρώπους το νόημα της ύπαρξής τους. Ποιος είναι ο υπεράνθρωπος? Ο άνθρωπος αστραπεί από το μαύρο σύννεφο. Άκουσε τόσο πολύ το ούρλιασμα των πεινασμένων λύκων που αισθάνθηκε στο τέλος και αυτός την ίδια την πείνα. Μια στιγμή. Ζωντανούς συντρόφους χρειάζομαι που με ακολουθούν γιατί θέλουν να ακολουθήσουν τον εαυτό τους. Για να ακολουθήσουν εμένα. Όχι στο λαό μας, σε συντρόφους θέλει να μιλάει ο Ζαρατούστρας. Δεν πρέπει να γίνει ο Ζαρατούστρας ενός κοπαδιού βοσκός και σκυλί. Ενώ ο λαός γυρεύει βοσκούς και μαντρόσκυλα. Βοσκοί λέω, μα αυτοί ονομάζουν τους εαυτούς των αγαθούς και δικαίους. Βοσκοί λέω, μα αυτοί αυτοκαλούνται πιστοί της ορθής πίστεως. Κοίτα τους αγαθούς και τους δικαίους. Ποιον μισούν περισσότερο? Εκείνον που συντρίβει τους πίνακες των αξιών τους. Τον καταστροφέα, τον εγκληματία. Αυτός όμως είναι ο δημιουργός ακριβώς. Κοίτα τους πιστούς όλων των θρησκειών. Ποιον μισούν περισσότερο? Εκείνον που συντρίβει τους πίνακες των αξιών τους. Αυτός όμως είναι ο δημιουργός. Συντρόφους γυρεύει ο δημιουργός και όχι πτώματα και ούτε κοπάδια και πιστούς. Τους συνδημιουργούς γυρεύει ο δημιουργός. Εκείνους που νέες αξίες γράφουν πάνω σε νέους πίνακες. Συντρόφους γυρεύει ο δημιουργός και τέτοιους που να ξέρουν να κονίζουν τα δρεπάνια τους. Ολετήρες και περιφρονητές του καλού και του κακού θα τους ονομάσουν. Μα αυτοί ακριβώς είναι οι θερίζοντες και οι πανηγυριστές. Συνθεριστάδες και συμπανηγυριστές γυρεύει ο Ζαρατούστρας. Τι έχει να κάνει αυτός με τα κοπάδια, τους βοσκούς και τα πτώματα? Ούτε βοσκός πρέπει να είμαι, ούτε νεκροθάφτης. Δεν θα μιλήσω πια ποτέ στο λαό. Για τελευταία φορά μίλησα σε έναν πεθαμένο. Στους ερημίτες θα τραγουδήσω το τραγούδι μου. Και σε αυτούς που περνούν δυο-δυο τη μοναξιά τους. Και όσων έχουν ακόμα αυτιά για το ανήκουστο,
Θα κάνω βαριά την καρδιά από τη δική μου ευδαιμονία. Προς το σκοπό μου θα τραβήξω. Θα ακολουθήσω το δρόμο μου. Θα προσπεράσω πηδώντας πάνω από τους διστακτικούς και τους αργοπορημένους. Έτσι το πέρασμά μου ας είναι η δύση τους. Φυσικά αυτά μπορούν να παρασύρουν έναν νέον άνθρωπο και να φανταστεί ότι είναι ο ίδιος ο Ζαρατούστρας, έτσι. Για να δούμε παρακάτω. Ίσως έτσι να την πάτησε και ο Καζαντζάκης. Βέβαια έτσι την πάτησε. Μια στιγμή να δούμε ωραία αποσπάσματα, τα πιο καλά, τα πιο δυνατά. Τώρα καταλαβαίνω καθαρά τι ζητούσαν προπάντων έναν καιρό όταν γύρευαν διδασκάλους της αρετής. Τον καλόν ύπνο γύρευαν και αρετές στεφανωμένες με ναρκόπνοα άνθη. Ναρκωτικά. Όλων αυτών των από καθέδρα σοφών η σοφία ήταν ο δίχως όνειρα ύπνος. Κανένα δεν ήξεραν καλύτερο νόημα της ζωής. Καλό και κακό, χαρά και λύπη, εγώ και εσύ, όλα πολύχρωμος καπνός μου φάνηκαν μπροστά στα μάτια του δημιουργού. Μεθυστική χαρά και αυτολισμοσύνη μου φάνηκε κάποτε ο κόσμος. Για να δούμε άλλα. Έχω σημειώσει σε σελίδες και σελίδες. Πείτε μου αδελφοί, το πιο αλόκοτο από όλα τα πράγματα δεν φαίνεται και πιο αποδειγμένο? Ο Θεός. Άρρωστοι και τιμοθάνατοι ήταν εκείνοι που περιφρόνησαν το σώμα και τη γη και ανακάλυψαν τα ουράνια και τους λυτρωτικούς αιμάτινους θρόμβους. Αλλά και αυτά τα γλυκά και σκοτεινά δηλητήρια από το σώμα και από τη γη τα δανείστηκαν. Πάμε παρακάτω. Ψυχή είναι μια λέξη απλώς για κάτι του σώματος. Όργανο του σώματός σου είναι επίσης και η μικρή σου λογική, αδελφέ μου, που πνεύμα την ονομάζεις. Ένα μικρό όργανο και ένα παιχνιδάκι του μεγάλου σου λογικού. Εγώ λες και είσαι περήφανος για αυτή τη λέξη. Το μεγαλύτερο όμως είναι, και αυτό δεν θες να το πιστέψεις, το σώμα σου και το μεγάλο του λογικό. Αυτό δεν λέει εγώ, μα δρά σαν εγώ. Δεν λέει δρά. Πίσω από τις σκέψεις και τα αισθήματά σου, αδερφέ μου, στέκεται ένας ισχυρότερος αυθέντης, ένας άγνωστος σοφός. Αυτός ονομάζεται εαυτός. Κατοικεί μέσα στο σώμα σου, είναι το σώμα σου το ίδιο. Υπάρχει περισσότερο λογικό μέσα στο σώμα σου παρά μέσα στην καλύτερη σοφία σου. Πόσο πολύ ο καιρός μας με κάποιους του δημιουργούς έχει φτάσει σε αυτές τις θέσεις. Το σώμα, αφήστε τώρα τις λέξεις. Για να δούμε παραπέρα. Λέει σε ένα μέρος κάτι παράξενο. Και για σένα κόκκινε δικαστή. Κόκκινε δικαστή, ποιος είναι ο κόκκινος δικαστής? Αν ήθελες να πεις δυνατά όλα όσα διέπραξες μες στη σκέψη σου, θα φωνάζει ο καθένας μακριά από αυτή την κόπρο και από το φαρμακερό αυτό σκουλίκι. Ο Μάρξ είναι. Γι' αυτό μένονται. Αλλά τι με ενδιαφέρουν οι καλοί σας? Πολλοί από τους καλούς σας μου προξενούν αηδία και όχι μα την αλήθεια, το κακό σας. Από όλα που είναι γραμμένα λογαριάζω μόνο εκείνα που τα έγραψε κανείς με το αίμα του. Γράφε με αίμα και θα μάθεις πως το αίμα είναι πνεύμα. Το λέει ο Όμηρος αυτό σημειωτέα, ότι η έδρα της ψυχής είναι το αίμα, λέει. Πράγματι ήθελα η παραφροσύνη τους να λέγεται αλήθεια, ή πίστης ή δικαιοσύνη. Η αρετή τους όμως είναι να ζουν πολλοί και σε μια αθλή ανάνεση. Όποιος γράφει με το αίμα του και με αποφθέγματα, αυτός δεν θέλει να τον διαβάζουν, θέλει να τον αποστηθίζουν. Στο βουνό ο συντομότερος δρόμος είναι από κορφή σε κορφή. Όμως για αυτόν τον δρόμο χρειάζονται πολύ γερά πόδια. Τα αποφθέγματα πρέπει να είναι οι κορυφές και αυτοί προς τους οποίους απευθύνονται μεγάλοι και ανάλογοι σε ανάστημα.
αμέριμνους, χλευαστικούς και βίαιους, έτσι μας θέλει η Σοφία, γιατί είναι μια γυναίκα και αγαπά μόνο τους πολεμιστές. Τι κοινό έχουμε με το μπουμπούκι του Ρόδου που τρέμει γιατί βαραίνει πάνω του μια σταλαματιά δροσιάς? Δυστυχώς είναι αυτό το μπουμπούκι που τρέμει μια σταλαματιά. Όχι με το θυμό, αλλά με το γέλιο σκοτώνει κανείς. Εμπρός λοιπόν, ας σκοτώσουμε με το γέλιο το πνεύμα της βαρύτητας που αποτελούν αυτοί οι ενάξιοι. Για να δούμε. Το δέντρο αυτό μένει ολομόναχο εδώ στο βουνό, γιγάντωσε ψηλά πάνω από ανθρώπους και ζώα. Και αν ήθελε ποτέ να μιλήσει, δεν θα είχε κανένα που να το νιώσει, τόσο πολύ υψώθηκε. Και τώρα περιμένει και όλο περιμένει. Μα τι να περιμένει τάχα? Κατοικεί πολύ κοντά στη μονιά των σύννεφων. Μπας και περιμένει τάχα τον πρώτο κεραυνό. Πρέπει να καθαριστεί κανείς, και ακόμα και εκείνος που ελευθέρωσε το πνεύμα του. Πολύ φυλακή και πολύ μούχλα μένει ακόμα σε αυτόν. Πρέπει να γίνει καθάργιο το μάτι του. Ευγενής όταν είσαι, νιώθεις ακόμα, ευγενής νιώθεις ακόμα πως είσαι, και ευγενείς σε νιώθουν επίσης και άλλοι που σε μισούν και σου ρίχνουν μοχθηρές ματιές. Μάθε πως όλον τον δρόμο ένας ευγενής στέκεται πάντα ως εμπόδιο. Και στον καλόν τον δρόμο ένας ευγενής στέκεται εμπόδιο. Και όταν ακόμα τον ονομάζουν καλόν, θέλουν με αυτό να τον παραμερίσουν. Κάτι καινούριο θέλει ο ευγενής να δημιουργήσει και μια καινούρια να αρετεί. Τα παλιά θέλει ο καλός και τον παλιόν τη διατήρηση. Μα ο κίνδυνος του ευγενούς δεν είναι να καταντήσει ένας καλός, αλλά ένας ανεδής, ένας σαρκαστής, ένας καταστροφεύς. Εγνώρισα ευγενείς που χάσανε την υπέρτατη ελπίδα τους και από τότε συκοφάνησαν όλες τις υπέρτατες ελπίδες. Από τότε ζήσαν αδιάντροπα σε μικρόζερες τέρψεις και όλη τη μέρα μόλις κατόρθωναν να καταστρώσουν κάποιο ασήμαντο σχέδιο. Πνεύμα είναι και οι ειδονοί, έτσι έλεγαν. Τότε έσπασαν τα φτερά του πνεύματός τους και να τώρα που χαμοσέρνονται και λερώνουν ό,τι πιάνουν. Έναν καιρό στοχάζονταν να γίνουν ήρωες. Ξεφαντωτές είναι τώρα. Λύπη και ένα τριχύλα είναι για αυτούς ο ήρωος τώρα. Μας εξορκίζω στην αγάπη και στην ελπίδα μου. Μην πετάξεις τον ήρωα από την ψυχή σου, κράτα ιερή την υπέρτατη σου ελπίδα. Για να δούμε παραπέρα. Η ειδονή είναι αμάρτημα, λένε μερικοί που κηρύττουν το θάνατο. Ας παραμερίσουμε λοιπόν και ας μην κάνουμε παιδιά. Αν πιστεύατε περισσότερο στη ζωή, θα παραδεινόσασταν λιγότερο στη στιγμή. Αλλά δεν έχετε δύναμη αρκετή μέσα σας για να περιμένετε, ούτε όσοι χρειάζεται για την οκνηρία. Παντού αντυχεί η φωνή εκείνων που κηρύττουν το θάνατο. Για μιλάει στους πολεμιστές ξαφνικά, έτσι. Δεν λέτε πως ο καλός σκοπός εξαγιάζει τον πόλεμο? Και εγώ σας λέω, ο καλός πόλεμος εξαγιάζει κάθε σκοπό. Ο πόλεμος και η τόλμη έκαναν μεγαλύτερα πράγματα από την αγάπη προς τον πλησίον. Δεν ήταν ο Ήκτος, μα η ανδρεία σας που έσωσε ως τώρα τους ναυαγισμένους. Τι είναι καλό, ρωτάτε? Να είσαι ανδρείος, αυτό είναι καλό. Αφήστε τα κοριτσάκια να λένε καλό είναι ότι είναι όμορφο και συγκινητικό. Σας αποκαλούν άκαρδους. Μα η καρδιά σας είναι αληθινή και αγαπώ την τροπαλοσύνη της εγκαρδιότητάς σας. Ντρέπεστε για την πληθωρικότητά σας και άλλοι ντρέπονται για τη στηρότητά τους. Είστε άσχημοι? Εμπρός λοιπόν αδέρφια μου, τυλιχτείτε με τη μεγαλοπρέπεια, με το μανδύα της ασκήμια. Οφείλετε να έχετε εχθρούς που να είναι αξιομίσιτοι και όχι εχθρούς που να είναι αξιοπεριφρόνητοι. Πρέπει να είστε περήφανοι για τους εχθρούς σας. Το ότι οι επιτυχίες του εχθρού σας είναι και δικές σας επιτυχίες. Όχι να μικραίνεις τον εχθρό σου, να λες τον ασήμαντος. Κάπου υπάρχουν ακόμα λαοί και κοπάδια, μα όχι σε εμάς αδελφοί μου. Εδώ υπάρχουν κράτη.
Κράτος, τι είναι αυτό? Λοιπόν, ανοίξτε τα αυτιά σας, γιατί τώρα θα σας μιλήσω για τον λαόν το θάνατο. Κράτος είναι το πιο κρύο από όλα τα κρύα τέρατα. Και ψεύδεται ακόμα κρύα, και αυτό το ψέμα γλιστρά από το στόμα του. Εγώ το κράτος είμαι ο λαός. Ψέματα. Δημιουργοί ήταν εκείνοι που δημιούργησαν τους λαούς και κρέμασαν από πάνω τους μια πίστη και μια αγάπη. Έτσι υπηρέτησαν τη ζωή. Καταστροφής όμως είναι εκείνοι που στείλουν παγίδες για τους πολλούς και τις ονομάζουν κράτος, που τάχα τους φροντίζει. Κρεμάνε ένα σπαθί και 100 επιθυμίες πάνω από το κεφάλι τους. Όπου ακόμα υπάρχει λαός, εκεί δεν εννοούν το κράτος και το μισούν σαν μάτι κακό και σαν παράβαση των εθήμων και των νόμων. Να ποιο τεκμήριο σας δίνω. Κάθε λαός μιλάει στη δικιά του γλώσσα του καλού και του κακού. Αυτή τη γλώσσα δεν την καταλαβαίνει ο γείτονας, γιατί την ανακάλυψε τη γλώσσα του με τα ήθη και τους νόμους του μαζί. Όμως το κράτος ψεύδεται σε όλες τις γλώσσες του καλού και του κακού, και ό,τι κι αν λέει είναι ψέματα, και ό,τι κι αν έχει ακόμα είναι κλεμμένο. Όλα του είναι ψεύτικα. Μα με κλεμμένα δόντια δεν κάνει το αχόρταγο. Ψεύτικα είναι ακόμα και τα σπλάχνα του. Σύγχυση γλωσσών του καλού και του κακού. Να ποιο γνώρισμα σας δίνω ως γνώρισμα του κράτους. Πράγματι την τάση προς το θάνατο σημαίνει αυτό το γνώρισμα. Πράγματι κάνει νεύμα στους κήρυκες του θανάτου. Πολλοί, πάρα πολλοί γεννιούνται. Το κράτος εφευρέθηκε για τους περιτούς. Κοιτάτε λοιπόν πως τους παρασύρει προς αυτό τους περιτούς, πως τους περιπλέκει και τους μασάει και τους ξαναμασάει. Δεν υπάρχει τίποτα μεγαλύτερο από μένα πάνω στη γη, λέει. Είμαι ο επιτακτικός δάκτυλος του Θεού. Έτσι ουρλιάζει το θήριο το κράτος. Και δεν είναι μόνο οι μακράφτιδες και οι κοντόφθαλμοι που πέφτουνε στα γόνατα μπροστά του. Αχ, και μέσα σας ακόμα μεγάλες ψυχές ψιθυρίζει τα ζωφερά του ψέματα. Μαντεύει τις πλούσιες καρδιές που προσφέρονται πρόθυμα. Ακόμα και εσάς μαντεύει, νικητές του παλιού Θεού. Κουραστήκατε στον αγώνα και τώρα να που η κουρασή σας εξυπηρετεί και αυτή το νέο είδωλο. Ήρωες και τίμιους θα ήθελε να έχει ένα γύρο του το νέο είδωλο. Του αρέσει να θερμαίνεται στο ηλιόφως καλών συνειδήσεων το παγεροτέρας. Όλα θέλει να σας τα δώσει αν το λατρεύσετε το νέο είδωλο. Έτσι αγοράζει για τον εαυτό του τη λάμψη των αρετών σας και των περήφανων ματιών σας στο βλέμμα. Θέλει να σας μεταχειριστεί για δόλωμα των πολλών. Ναι, ένα σατανικό αριστοτέχνημα εφευρέθηκε. Ένα άλογο του θανάτου που χλιμιντρά μες στα στολίδια θεϊκών τιμών. Ένας θάνατος για τους πολλούς εφευρέθηκε, που αυτός ο ίδιος καφιέται πως είναι τάχα ζωή. Πράγματι μια εγκάρδια υπηρεσία για όλους τους κήρυκες του θανάτου. Κράτος ονομάζω εγώ τον τόπο που όλοι είναι δηλητηριοπότες, καλοί και κακοί. Κράτος είναι όπου όλοι χάνουν τον εαυτό τους, καλοί και κακοί. Κράτος είναι όπου η βαθμιαία αυτοκτονία όλων αποκαλείται ζωή. Καμαρώστε λοιπόν αυτούς τους περιτούς. Κλέβουν τα έργα των εφευρετών και των σοφών τους θησαυρούς. Μόρφωση την ονομάζουν αυτή τους την κλεψιά και όλα καταντούν σε αυτούς αρρώστια και δυστυχία. Καμαρώστε λοιπόν αυτούς τους περιτούς. Άρρωστοι είναι πάντα, χύνουν τη χολή τους και αυτό το ονομάζουν εφημερίδα. Καταπίνουν ο ένας τον άλλο και μήτε να χωνέψουν καν μπορούν. Καμαρώστε τους λοιπόν τους περιτούς. Πλούτοι αποκτάν και όμως γίνονται φτωχότεροι με αυτά. Δύναμη θέλουν και πρωτίστως της δυνάμεως το μοχλό. Πολύ χρήμα. Οι ανίκανοι αυτοί. Κοιτάτε πως σκαρφαλώνουν οι ευκίνητοι αυτοί πίθηκοι. Σκαρφαλώνουν ένας πάνω στον άλλο και σπρώχνονται προς τη λάσπη και τον κρεμό. Το θρόνο γυρεύουν όλοι να φτάσουν. Αυτή είναι η τρέλα τους, σαν πως η ευτυχία να κάθεται πάνω σε θρόνο. Συχνά όμως κάθεται τη λάσπη πάνω στο θρόνο. Και επίσης συχνά ο θρόνος πάνω στη λάσπη. Ξεφρενιασμένοι μου φαίνονται όλοι οι αναρριχητικοί πίθηκοι και ακόλαστοι. Άσχημα μου μυρίζει το ειδωλό τους το κρυοτέρας. Άσχημα μου μυρίζουν όλοι οι ειδωλολάτρες αυτοί οι αδερφοί μου. Μήπως θέλετε να πνιγείτε στην αναθυμία των ρηχών και των ορέξεών τους? Μα τότε σπάσετε καλύτερα τα παράθυρα και πεταχτείτε όξω στον ελεύθερον αγέρα. Παραμερίστε λοιπόν αυτή τη βρώμα. Φύγετε μακριά από τον περιττόν την ειδωλολατρία. Παραμερίστε αυτή τη βρώμα. Φύγετε μακριά από τον ανθρωποθυσιόν το σύννεφο.
ελευθερημένη η γη ακόμα και τώρα για τις μεγάλες ψυχές, για τους απόμονους και όσους περνούν δυο-δυο τη μοναξιά τους. Μένουν ακόμα αδιανές πολλές θέσεις που γύρω τους αναδεύεται το άρωμα γαλήνιων θαλασσών. Ελεύθερη μένει ακόμα για τις μεγάλες ψυχές μια ελεύθερη ζωή. Αλήθεια, όποιος κατέχει λίγα, τόσο και λιγότερα θα κατέχετε. Ευλογημένη ας είναι η μικρή φτώχεια. Εκεί που τελειώνει το κράτος, εκεί μόνον αρχίζει ο άνθρωπος που δεν είναι περιττός. Από εκεί αρχίζει το τραγούδι του απαραίτητου, η μοναδική και αναντικατάστατη μελωδία. Εκεί που τελειώνει το κράτος, εκεί λοιπόν κοιτάξτε αδελφοί μου, για τις μύγες της αγοράς. Αποτραβήξου φίλε μου στην ερημιά σου. Σε βλέπω ζαλισμένον από το θόρυβο των μεγάλων ανθρώπων και πληγωμένον από τις κεντιές των μικρών. Με αξιοπρέπεια ξέρουν το δάσος και ο βράχος να σιωπούν μαζί σου. Μοιάσε και πάλι με το δέντρο που αγαπάς, το πλατήκλαδο, γαλήνιο και προσεκτικό, κρέμεται πάνω από τη θάλασσα. Εκεί που τελειώνει η ερημιά και ο άνθρωπος, αρχίζει η αγορά. Και εκεί που αρχίζει η αγορά, αρχίζει και ο θόρυβος των μεγάλων θεατρίνων και ο βόμβος των φαρμακερών μυγών. Στον κόσμο και τα καλύτερα ακόμα πράγματα δεν αξίζουν τίποτε χωρίς, λέει, κάποιον που να τα αντιπροσωπεύει. Μεγάλους άνδρες αποκαλεί ο λαός αυτούς τους αντιπροσώπους. Λίγο καταλαβαίνει ο λαός το μεγάλο, δηλαδή το δημιουργικό. Όμως μπορεί και νιώθει όλους τους τέτοιους αντιπροσώπους και όλους τους θεατρίνους των μεγάλων πραγμάτων. Γύρω από τους δημιουργούς νέων αξιών στρέφεται ο κόσμος, αθόρυτα στρέφεται. Όμως γύρω από τους θεατρίνους στρέφεται ο λαός και η δόξα. Έχει πνεύμα ο θεατρίνος, μα λίγη συνείδηση του πνεύματος. Πάντα πιστεύει σε εκείνο με το οποίο κατορθώνει να κάνει τους άλλους να πιστεύουν πιο πολύ σε αυτόν τον ίδιο. Αύριο θα έχει μια νέα πίστη και μεθαύριο μια νεότερη. Έχει γοργήν αίσθηση καθώς ο λαός και ευμετάβολες κλήσεις. Ανατροπή σημαίνει γι' αυτόν απόδειξη. Ξετρέλαμα σημαίνει γι' αυτόν πειθό. Και το αίμα έχει γι' αυτόν ισχύ σαν το καλύτερο επιχείρημα. Μια αλήθεια μόνο που μόνο σε ευαίσθητα αυτιά εις δει την ονομάζει ψευτιά και τίποτα. Πράγματι πιστεύει στους θεούς μονάχα που κάνουν μεγάλο θόρυβο στον κόσμο. Γεμάτη από ελεηνούς παλιάτσους είναι η αγορά και ο λαός καφιέται για τους μεγάλους άνδρες του. Είναι γι' αυτόν οι κύριοι της στιγμής. Μα η στιγμή βιάζεται. Και έτσι σε βιάζουν και αυτοί. Ως και από σένα ακόμα θέλουν ένα ναι ή ένα όχι. Αλλήμωνό σου. Θες να καθίσεις ανάμεσα στο υπέρ και στο κατά. Εξαιτίας των αδιάλακτων αυτών και των βίαιων μη ζηλέψεις εσύ, εραστή της αλήθειας. Ποτέ ως τώρα η αλήθεια δεν κρεμάστηκε από το χέρι ενός αδιαλάκτου. Εξαιτίας των στιγμιαίων αυτών πήγαινε πίσω στην ασφαλειά σου. Τάχα μόνο στην αγορά σε προσβάλλουν τα ναι ή τα όχι. Αργή είναι η ζωή κάθε βαθιάς πηγής. Πολύ καιρό περιμένει ώσπου να μάθει τι έπεσε στα βάθη της. Μακριά από την αγορά και τη δόξα συντελείται κάθε μεγάλο. Μακριά από την αγορά και τη δόξα κατοικούσαν οι δημιουργοί νέων αξιών. Αποτραβήξου φίλε μου στην ερημιά σου. Σε κεντάνε μύγες φαρμακερές. Πήγαινε εκεί που ορμητικός και μέγας άνεμος φυσά. Τραβήξου στην ερημιά σου. Έζησες πολύ κοντά στους μικρούς και τους τυποτένιους. Μη σηκώνεις πια το χέρι εναντίον τους. Είναι αμέτρητοι και ο δικός σου προορισμός δεν είναι να γίνεις μυγοδιώχτης. Αμέτρητοι αυτοί οι μικροί και οι τυποτένιοι και κάποιους περήφανους πύργους κατέστρεψαν ήδη μόνον σταγόνες βροχής και αγριόχορτα. Αφού λέει, βομβούν ολογυρά σου και με τους επένους τον ακόμα. Φορτικό της είναι και ο έπαινός τους, του δερματός σου και του αιματός σου ζητούν τη γυτνίαση, να το ρουφήξουν. Σε κολακεύουν σαν ένα θεό ή σαν ένα διάβολο. Ολοφύρονται μπροστά σου όπως μπροστά σε ένα θεό ή σε ένα διάβολο. Και τι με αυτό, κόλακες είναι και ολοφυρώμενοι, τίποτα άλλο. Συχνά σου φέρνονται επίσης με φιλοφροσύνη. Μα αυτό ήταν πάντα των δειλών η πονηρία. Ναι, η δειλή είναι γνωστική.
Σε συλλογίζονται πολύ με τη στενή ψυχή τους. Ύποπτος τους φαίνεσαι πάντα. Το κάθε τι που κάνει τους άλλους να σκέπτονται γίνεται ύποπτος στο τέλος. Σε τιμωρούν για όλες τις αρετές σου. Σου συγχωρούν από τις καρδιάς τους τα βάθη μόνο τα λάθη σου. Επειδή είσαι συγκαταβατικός και δίκαιος λες, αθώοι είναι μες στη μικρή ψύπαρξη, στενή η ψυχή τους όμως σκέπτεται, ένοχη είναι κάθε μεγάλη ύπαρξη. Να κατέβει, να λείψει, εδώ είναι Ηράκλειτος από πίσω, έτσι. Και όταν ακόμα τους δείχνεσαι συγκαταβατικός, αισθάνονται πως περιφρονείς και σε ανταμείβουν για την καλοσύνη σου, κρυφές προξενώντας σου λύπες. Η σιωπηλή περηφάνεια σου δεν τους αρέσει ποτέ, αναγκαλιάζουν αν έχεις καμιά φορά την απλότητα να φανείς ματαιόδοξος. Φυλάξου από τους μικρούς. Μπροστά σου νιώθουν τον εαυτό τους μικρό και η προστιχιά τους καίει και κορώνει εναντίον σου, ξεσπώντας σε αόρατη εκδίκηση. Δεν παρατήρησες πολλές φορές πως σωπαίνουν όταν τους πλησιάζεις και πως φεύγει η δύναμή τους σαν τον καπνό μιας φωτιάς που σβήνεται? Ναι, φίλε μου, είναι η κακή συνείδηση των πλησίων σου για την αναξιή σου. Γι' αυτό σε μισούν και θα ήθελαν να πιούν το αίμα σου. Οι πλησίων σου θα είναι πάντα μύγες φαρμακερές. Ό,τι μεγάλο έχεις, αυτό ακριβώς πρέπει να τους κάνει πιο φαρμακερούς και όλο ένα πιο όμοιους με τις μύγες. Φύγε, φίλε μου, στην ερημιά σου και εκεί που ο ορμητικός και μέγας άνεμος φυσάει, δικός σου προορισμός δεν είναι να γίνεις μυγοδιώχτης. Πολύ φυσικό είναι και πολλά άλλα που μπορώ να διαβάσω και που αξίζει τον κόπο. Πολύ φυσικό είναι, λέει σε ένα μέρος, κανένας λαός δεν μπορούσε να ζήσει αν δεν ήξερε πριν να εκτιμά. Αυτό θα μπορούσε να λεχθεί και για μας σήμερα. Είναι πολύ φυσικό με τέτοια γραφόμενα και τόσο δύσκολα γραφόμενα και κακομεταφρασμένα βέβαια. Αλλά με τέτοια γραφόμενα, και αν κανείς τα διάβαζε στα γερμανικά, είναι πολύ φυσικό όλοι αυτοί οι ψεύτες, οι φαρισαίοι, το κράτος, οι φορείς του, οι αντιπρόσωποι, οι βουλευτές του, οι πολιτικοί του, οι τάχα μεγάλοι άνδρες, οι τάχα αξίες, οι τάχα φορείς των αξιών να μένονται κατά αυτού. Από κάθε πλευρά μένονται. Από την πλευρά των κατεστημένων, των κυριάρχων. Αστείευεσαι, το στηνάζει στον αέρα, όλο το πάνω. Και από την πλευρά των επαναστατών, γιατί οι επαναστάτες δεν λένε τέτοια. Οι επαναστάτες δοξάζουν το λαό, τάχα. Νοιάζονται για το λαό, τάχα. Χαϊδεύουν το λαό, τάχα. Είναι εκφραστές του λαού, τάχα. Θέλουν τις μάζες, θέλουν τα σύνολα, θέλουν τις κοινές συνειδήσεις, θέλουν τις μαζικές συνειδήσεις. Και αυτός τα τεινάζει όλα αυτά στον αέρα. Ποιος άλλος τα τίναξε έτσι στον αέρα? Στον χώρο της σκέψης. Κανένας άλλος τόσο πολύ. Τα λίγα αποσπάσματα που έχουμε του Ηράκλειτου, ασφαλώς ναι. Αλλά είναι πάρα πολύ λίγα τα σωζόμενα. Το Ευαγγέλιο, ναι. Δεν αφήνει τίποτα όρθιο. Δεν αφήνει. Πάρα πολλά μέσα στον Πλάτωνα, μέσα στους διαλόγους. Τίποτα τέτοιο μέσα στον Αριστοτέλη. Τίποτα. Ελάχιστα σε διάφορα πνεύματα κατά καιρούς ως αυτόν. Σε κανέναν τόσα πολλά και τόσο πολύ μαζεμένα. Και αυτά στην παραμονή αυτού του αιώνα, στο τέλος του προηγούμενου, στο κορύφωμα του ρομαντισμού, έτσι χαοτικά εκφρασμένα και σε τόσο μεγάλη ποίηση και δύσκολη μοιραίως, από ενός λαού που είναι κάτι εξοχήν, κράτιστης, ρασιοναλιστής, νοησιοκράτης, και αυτός είναι ό,τι αντίθετο προς αυτά. Έτσι λοιπόν, τον χτυπάνε από δεξιά, τον χτυπάνε από αριστερά, τον χτυπάνε οι φρόνιμοι, τον χτυπάνε όσοι είναι σύμμετροι. Μα όλοι τον χτυπάνε. Τον χτυπάνε οι παπάδες, τον χτυπάνε οι θρησκείες, τον χτυπάνε όλα τα φιόνια, όλες οι πίστεις, όλες οι οργανώσεις, όλα τα μαζικά, όλα τα κοινωνικά. Το έχει τεινάξει όλο στον αέρα, φυσικά, γι' αυτό μίλησε για τον ευρωπαϊκό μηδενισμό. Αυτό εννοεί. Το μηδέν στο οποίο κατρακυλάει και βρίσκεται η Ευρώπη, να τη Ευρώπη. Τι ζούμε την Ευρώπη και το δυτικό πολιτισμό στο μηδέν που κατρακυλάει. Να το. Γιατί είπε ψέματα δηλαδή. Ψέματα είπε. Επειδή είπε αλήθεια ακριβώς τον μισούν και γι' αυτό το συμποφαντούν. Και τον λένε αυτόν μηδενιστή. Και τον λένε αυτόν μηδενιστή
Έτσι. Και φυσικά του αποδίδουν ό,τι θέλει. Ναι, φταίει αυτός, λέει, γιατί βγήκε ένας τρελό Χίτλερ μπογιατζής και είπε, λέει, πως τάχα αυτός ήταν νητσεϊκός ή η Χίτλερ. Τι τη σχέση έχει. Ό,τι θέλεις. Και εγώ μπορώ να βγω και να πω ότι είμαι οπαδός του Βούδα και δεν έχω καμία σχέση με τον Βούδα. Τι είναι αυτά. Μπορεί να είναι ένας τέτοιος δημιουργός υπεύθυνος για αυτούς που θα βγουν μετά και θα τον επικαλεστούν. Υπεύθυνος, λέει. Έτσι θέλουν. Να το λένε ακριβώς για να σε απομακρύνουν από αυτόν. Τι σου γυρεύουν σήμερα, να αποκτήσεις συνείδηση πολίτη, πολιτική συνείδηση, και αυτό σου λέει ότι πολιτική συνείδηση τρελάθηκες. Να γίνεις πολιτός. Λέει τα αντίθετα ακριβώς. Σε όλα τα κρίσιμα. Κανείς δεν είπε τόσο πυκνά και τόσο συσσωρευτικά όλες τις κρίσιμες σωστές αρνήσεις που έπρεπε να υποθούν για όλες τις αηδίες, τις απαξίες, όχι αξίες. Κανείς δεν χτύπησε τόσο πολύ τις συμβατικές και τις ψευδοαξίες. Και φυσικά γι' αυτό δεν τον διαβάζουν. Και έχουν και την υποκρισία τάχα να τον εκτιμούν. Να τον έχουν στις βιβλιοθήκες τους. Να τον εκδίδουν. Λοιπόν, τέλος πάντων. Αυτά για Νίτσε ήταν πολύ λίγα. Πρέπει κανείς να επανέλθει. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Μπορεί να μην σας άρεσαν, μπορεί να σας άρεσαν. Δικιά σας η απόφαση, δικιά σας η κρίση. Αλλά εγώ έκρινα ότι πρέπει να πάρετε μία γνώση έστω του κειμένου. Του κειμένου. Αφήστε τα λόγια, τι λένε τώρα οι κουκουέδες, οι δεξιοί, οι συντηρητικοί, οι φρόνιμοι, οι παπάδες, οι άλλοι για αυτόν. Να δούμε αυτός τι λέει, ρε παιδί. Να δούμε αυτός τι λέει για αυτούς και να καταλάβουμε γιατί τα λένε εκείνα που λένε αυτοί για αυτόν. Τι τους έσουρε. Λοιπόν, τέλος πάντων, εγώ έδωσα μερικά πολύ λίγα, έδωσα ένα ούτε εκατοστό από ότι είναι ένα του βιβλίου και έχει βγάλει τόσα. Το βασικό του βέβαια, το τάδε Ζαρατούστρα. Όπου το βρείτε, πάτε στα παλαιοβιβλιοπωλεία, πάτε να βρείτε, διαβάστε. Μάθετε γερμανικά να διαβάσετε Νίτσε.